Πάμε στην πρώτη σύνδεση να μπούμε σε κανονική ροή εκπομπής με τον Άγιο Μινάη και βρίσκεται η Εύη Ισπανού. Προκειμένου λίγο να ανοίξουμε το θέμα της στατικότητας του Αγίου Μινά, συνάδελφοι ξέρουμε το θέμα, πολύ καλά, έχουμε ασχοληθεί μέσα από πολλά ρεπορτάζ. Εκεί βρίσκεται μία ομάδα από το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείου που έχει αναλάβει, έχει απομυστεί το βάρος δειγματοληπτικών ελέγχων, έλεγχοι οι οποίοι βρίσκονται σε πλήρη εξέλιξη. Εκεί βρίσκεται λοιπόν και ο καθηγητής δίπλα στην συνάδελφο την Εύη Ισπανού, ο Βλάσης ο Κουμούσης, ο κύριος Κουμούσης. Κύριε Κουμούση, καλησπέρα. Όπως και ο πατέρας. Πολύ καλησπέρα Μανώλης, και σε εσάς. Ο εφημέριος του Ιερού Ναού του Αγίου Μινά, να τον καλησπερίσουμε και αυτόν. Βέβαια. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το ενδιαφέρον που δείχνετε και εσείς και το κανάλι σας για το Μητροπολιτικό μας Ναό. Λοιπόν. Αφού, όπως είπα, σας ευχαριστήσουμε για το ενδιαφέρον, να σας αναφέρουμε ότι μετά από προσπάθειες οι οποίες είχαν την ευχή και την ευλογία του Σεβασμιωτάτου Αρχιεπισκόπου Κρήτης κυρίου Ειρηναίου, τον οποίο σήμερα ευχόμεθα καλή ανάρρωση και ταχύη ανάρρωση, αφού ευχαριστήσουμε την Περιφέρεια Κρήτης και την Αρχαιολογική Υπηρεσία, να σας πούμε ότι μαζί μας είναι ο εκλεκτός καθηγητής κύριος Βλάσιος Κουμούσης, ομότιμος καθηγητής του Μετσόβιου Πολυτεχνείου, ο οποίος έχει αναλάβει την προγραμματική σύμβαση για να εκτελέσει επιστημονικές έρευνες για την στατικότητα και τη σεισμικότητα του Μητροπολιτικού μας Ναού. Τον ευχαριστούμε ιδιαίτερα και θέλουμε προσοχή να τον ακούσουμε, διότι όσα θα μας πει έχουν σημαντική θέση στο Μητροπολιτικό μας Ναό. Εύη. Και θα ήθελα να καταθέσω ότι μέχρι σήμερα όλες οι μελέτες δεν έχουν δείξει το πραγματικό μέγεθος της ζημιάς που έχει ο Άγιος Μινάς που θα έχει αργότερα. Θα μας τα πει και αναλυτικότερα και ο κύριος ο καθηγητής θα σας δώσει αναλυτικά όλα αυτά τα στοιχεία. Και πάλι σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσάς και τους συνεργάτες. Κύριε καθηγητά, σε ποιο στάδιο βρίσκονται οι έλεγχοι, σε ποιο στάδιο βρίσκονται οι έλεγχοι και αν έχει υπάρξει κάποιο τελικό συμπέρασμα? Η προγραμματική σύμβαση είναι μεταξύ του Υπουργείου Πολιτισμού της Περιφέρειας και του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου και έχει χρονική διάρκεια 18 μηνών. Βρισκόμαστε στην αρχή τροποντινά, διάγουμε τώρα τον τέταρτο μήνα και θα λέγαμε ότι έχουμε διάφορες ενότητες και φάσεις. Η πρώτη φάση, όπως είπατε, έχει κυρίως τον διερευνητικό χαρακτήρα. Χρησιμοποιούμε τελευταίες τεχνολογίες αλλά και μεθόδους για την διερεύνηση της συμπεριφοράς του ναού στην υφιστάμενη κατάστασή του. Αυτό θα ακολουθήσει η αποτίμηση της φέρουσας ικανότητας με υπολογιστικές μεθόδους που χρησιμοποιούμε και υποστηρίζονται από αντίστοιχο λογισμικό υψηλής ακρίβειας στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, για να ακολουθήσουν οι φάσεις οι διερευνητικές που θα ζυγίσουν, αν θέλετε, τις μετρήσεις μας με τα προσομοιώματα, τα μοντέλα μας που περιγράφουν τη συμπεριφορά, ώστε να περάσουμε στη διερεύνηση εναλλακτικών λύσεων σε αναζήτηση βέλτιστων, αν θέλετε, και στοχευμένων λύσεων για την αποκατάσταση και ενίσχυση του φέροντος σωστά, οργανισμού. Σωστά. Οπότε, κύριε Κουμούση, προβλέπετε στατική ενίσχυση και αποκατάσταση του μνημείου στα τελευταία στάδια. Και ακριβώς όπως λέτε, αφού εγκριθούν αυτά που θα είναι στα πλαίσια, ξέρετε, των κανόνων της αναστήλωσης που εποπτεύει και καθορίζει το Υπουργείο Πολιτισμού με την διαχρονική εμπειρία του και με τις εδώ υπηρεσίες, την εφορία αρχαιοτήτων, καθώς και τη διεύθυνση των νεωτέρων μνημείων που εδρεύει στην πόλη του Ηρακλείου. Θα περάσουμε στις δέουσες εγκρίσεις που χρειάζονται από τα κεντρικά συμβούλια του Υπουργείου Πολιτισμού για να οδηγηθούμε μετά στη φάση της κατασκευής. Κύριε Κουμούση, η οποία και αυτή θα πρέπει να γίνει με την επιμέλεια που αρμόζει στον εμβληματικό ναό και το μέγεθος του Αγίου Μινά, που είναι ο πολιούχος της πόλεως
και είναι στην καρδιά όλων των ηρακλειωτών. Σε ποια σημεία εντοπίζονται οι μεγαλύτερες φθορές στο μνημείο? Η μακροσκοπική κατάσταση θα έδινε μια πιο ήπια μέτριας μορφής καταπώνηση και παθολογία, όπως λέμε, δηλαδή σωρευμένες βλάβες από την διαχρονικότητα και τη συσσόρευση των μικρών μεγαλύτερων ρογμών, όπως κατά καιρούς και όπως πρόσφατα βλέπουμε συχνά πυκνά, αν θέλετε, δοκιμάζουν και την Κρήτη ολόκληρη, αλλά και πιο στοχευμένα το Ηράκλειο. Θα λέγαμε ότι από αυτής της απόψεως, το ότι επεμβαίνουμε σχετικά έγκαιρα στον κυρίως ναό, μας δίνει τη δυνατότητα με πιο ήπιους τρόπους να προσδώσουμε, αν θέλετε, διάρκεια ζωής στο μνημείο του μεγέθους του Ιερού Ναού. Η κατάσταση στα κοδωνοστάσια, στα καμπαναριά μας και ειδικότερα στο βορεινό κοδωνοστάσιο, θα λέγαμε ότι είναι πιο κρίσιμη και σχεδόν οριακή. Η μορφή και το ύψος των κοδωνοστασίων είναι τέτοια που έχει συσσωρεύσει σημαντικές βλάβες. Παρά την επιμέλεια της κατασκευής των παλαιότερων, εκεί θα λέγαμε ότι η παθολογία μας είναι κύριε βαριά καθηγητά, και ότι θα πρέπει να ανατάξουμε καμπαναριά με, αν θέλετε, λίγο πιο έντονα μέτρα. Εγώ καταλαβαίνω ότι είστε καθησυχαστικός, ότι λύση υπάρχει. Είμαστε σε ένα πολύ καλό στάδιο, η διαδικασία προχωρά χωρίς προβλήματα και περί την άνοιξη θα έχουμε και τα τελικά συμπεράσματα. Έχουν δρομολογηθεί εξελίξεις, υπήρξαν άνθρωποι όπως ο πατέρας, ο εφημέριος του ναού, που έτσι αγχώθηκαν, έτρεξαν τη διαδικασία και πολλά συγχαρητήρια γι' αυτό. Είστε μια επιστημονική ομάδα που είστε καθησυχαστικός. Αυτό καταλαβαίνω. Αυτό είναι αλήθεια. Πρέπει πάντοτε η τεχνική να είμαστε σε αυτή την κατεύθυνση και να μπορούμε να συμβάλλουμε στη διατήρηση των μνημείων μας σε κάθε ιστορική φάση που έχουμε, ιδιαίτερα και στον εμβλεματικό ναό του Αγίου Μινά. Από τη στιγμή που θα ξεκινήσουν οι εργασίες, θα είναι χρονοβόρες, πότε μπορούμε να πούμε ότι θα είναι απολύτως αποκατασταθεί όποιες βλάβες? Ναι. Κοιτάξτε, όπως είπαμε πριν, πρέπει να ολοκληρωθεί αυτή η προγραμματική σύμβαση, mm-hmm. που στο τέλος θα έχει ως προϊόν λίγο πολύ ένα υπερσύνολο από τις απαιτήσεις που έχουν οι συμβατικές μελέτες. Τρόπον τινά και εμείς λειτουργούμε, θα λέγαμε, σαν επιστημονικοί σύμβουλοι των τεχνικών υπηρεσιών της περιφέρειας, η οποία θα αναλάβει να βρει τους σπόρους για να περάσει, τηρώντας την κείμενη νομοθεσία, στην ανάδειξη αναδόχου, ο οποίος κάτω από την επίβλεψη του Υπουργείου Πολιτισμού, όπως είπαμε, και με την εμπειρία την απαιτούμενη, θα βάλει ένα χρονοδιάγραμμα το οποίο θα πρέπει να τηρείται. Κύριε Κουμούση, να σας... βέβαια την πανδημία που μας ταλαιπωρεί, βέβαια, και μας έχει όντως δημιουργήσει ήδη μια σειρά από προβλήματα, αλλά απρόσκοπτα βάζουμε τις μάσκες μας, μπαίνουμε στα αεροπλάνα και ερχόμαστε. Να σας ευχαριστήσω πολύ, κύριε Κουμούση, να σας ευχαριστήσω πολύ. Καλό απόγευμα.